δεύτερο τμήμα της ημερίδας μας ξεκινάει με ομιλήτρια την κυρία Κωνσταντίνα Νάστου, που θα μας αναλύσει τα θέματα πιστοποίησης κατά ISO, γιατί χρειάζονται, αν χρειάζονται για τον Έλληνα οδοντίατρο, τι κοστίζει μια τέτοια πιστοποίηση, πού πρέπει να απευθυνθούμε και τι να προσέξουμε. Η κυρία Νάστου είναι Σύμβουλος Ανάπτυξης και Υποστήριξης Συστημάτων Διαχείρισης ISO 9001 και στέλεχος Ariston Dental. Παρακαλώ λίγο ησυχία για να ξεκινήσουμε. Είμαστε έτοιμοι να αρχίσουμε? Ωραία. Αρχικά να σας καλησπερίσω κι εγώ. Ονομάζομαι Κωνσταντίνα Νάστου. Το επάγγελμά μου είναι διπλωματούχος μηχανολόγος μηχανικός. Ασχολούμαι στην καθημερινότητά μου με θέματα ασφάλειας και υγείας στον εργασιακό χώρο και θέματα ποιότητας. Σήμερα ήρθα εδώ να πούμε κάποια πράγματα για το ISO και ουσιαστικά να αποσαφηνίσουμε τι πράγμα είναι αυτό. Στην Ελλάδα υιοθετούμε λέξεις και τις χρησιμοποιούμε και ουσιαστικά βάζουμε τον εαυτό μας να κάνει πράγματα τα οποία είτε μας δυσκολεύουν τη ζωή, είτε νομίζουμε ότι είναι αναγκαία, είτε νομίζουμε ότι είναι υποχρεωτικά. Πολλές φορές τα ακριβοπληρώνουμε, εντάξει, και δεν έχουν το ουσιαστικό αποτέλεσμα. Το ISO, να το κλείνω πιο κοντά. Το ISO, όταν λέμε έχω ISO, τι σημαίνει ακριβώς? Σημαίνει ότι εγώ είμαι ένας επαγγελματίας, ο οποίος είμαι οργανωμένος και δουλεύω βάσει συστήματος. Δεν σημαίνει τίποτα παραπάνω. Εντάξει. Το ISO, παιδιά, είναι ένας διεθνής οργανισμός. Είναι ο Διεθνής Οργανισμός Τυποποίησης. Εντάξει. Βγάζει πρότυπα, είτε μιλάμε για ποιότητα, είτε μιλάμε για προϊόν, είτε μιλάμε για ασφάλεια και υγεία, είτε μιλάμε για το περιβάλλον, τα οποία υιοθετούνται για να δουλεύουν οι οργανισμοί με συστημικό τρόπο. Τα αρχικά, έτσι, για να πούμε και την σημασία τους, προέρχονται από το ελληνικό ίσως, equal, γιατί σαν ακρονίμιο θα έπρεπε στην κάθε χώρα να έχουν διαφορετικό. Το θα ήταν iOS στην Αμερική, στην Ελλάδα θα ήταν Διεθνές Οργανισμός ΔΟΣ, οπότε υιοθετήσανε το ελληνικό ISO, ίσως, για να χαρακτηρίσουν όλα αυτά τα στάνταρ. Εφαρμόζεται, είναι ευρέως εφαρμόσιμο σύστημα παγκοσμίως και το υιοθετούν οργανισμοί οι οποίοι θέλουν αφενός να επικεντρώσουν να κάνουν focus στον πελάτη τους, στην ικανοποίησή τους, αφετέρου θέλουν να κάνουν ετήσια αναθεώρηση και βελτιστοποίηση των διαδικασιών που κάνουν στη δουλειά τους. Εντάξει. Λοιπόν, είναι ένα γενικό πρότυπο. Αυτό σημαίνει ότι μπορεί να εφαρμοστεί στη δικιά μου δουλειά που είμαι μηχανικός και έχω ένα τεχνικό γραφείο, στη δική σας δουλειά που είστε οδοντίατροι και έχετε ένα οδοντιατρίο και σε οποιαδήποτε άλλη δραστηριότητα γίνεται και υπάρχει στην αγορά. Εκεί που θέλω να καταλήξω είναι ότι μέχρι τώρα δεν υπάρχει ένα σύστημα οργάνωσης ποιότητας για τους οδοντιάτρους ξεχωριστό. Εντάξει, χρησιμοποιούμε το γενικό ISO, το οποίο είναι για όλες τις εταιρείες. Να σας επικεντρώσω και να σας πω ότι όποιος είμαι οδοντίατρος και εγώ στο οδοντιατρία μου έχω επιλέξει να δουλεύω με σύστημα. Τι σημαίνει σύστημα? Κρατάω ιατρικούς φακέλους. Μπορεί να σας φαίνεται περίεργο, γιατί όλοι μπορεί να κρατάτε ιατρικούς φακέλους. Φανταστείτε όμως ότι μπορεί να υπάρχουν και συνάδελφοι που δεν κρατάνε. Εντάξει. Ναι, δουλεύετε με σύστημα. Έχω μία ρεσεψιόν και έχω εγκαταστήσει σύστημα προγραμματισμού ραντεβού ή συστήματα διαχείρισης των ραντεβού μου, έτσι ώστε να έχω μηδενικούς χρόνους καθημερινά που μεταφέρονται και μετακινούνται τα ραντεβού μου και χάνω χρόνο, άρα χάνω λεφτά. Εντάξει.
οδοντίατρος μπορεί να έχει σύστημα, να δουλεύει δηλαδή οργανωμένος, απλά να μην καλύπτει όλες τις απαιτήσεις που λέει το πρότυπο ISO. Εντάξει. Εδώ ερχόμαστε να αναρωτηθούμε και να πούμε το ISO τι ακριβώς μου εξασφαλίζει. Θέλω να σας πω ότι όποιος λέει ότι δουλεύω βάσει των αρχών του ISO, δεν σημαίνει ότι στη δική σας περίπτωση θα έρθει ένας ασθενής και το σφράγισμα που θα του κάνετε, θα του πείτε, ξέρετε, το σφράγισμα είναι πιστοποιημένο. Δεν είναι πιστοποιημένο το σφράγισμα. Δεν είναι. Το ISO σου λέει πώς θα φτιάξεις τη σωστή, πώς θα δομήσεις τη σωστή διαδικασία για να τον έχεις ευχαριστημένο. Εντάξει. Πάμε να δούμε λίγο, που είναι και τη μεγαλύτερη ασάφεια στην ελληνική αγορά, τι γίνεται με τις πιστοποιήσεις, γιατί εγώ θα πρέπει να έχω ένα σύστημα στη δουλειά μου, γιατί αυτό πληρώνεται, αυτό κοστίζει. Συνήθως όταν κάποιος λέει ότι έχω ISO, σημαίνει ότι έχω μια κορνίζα μέσα στο οδοντιατρίο μου, που όποιος τη βλέπει αναγνωρίζει ότι εγώ είμαι πιστοποιημένος. Είναι άλλο πράγμα δουλεύω με σύστημα και είναι άλλο πράγμα ότι ήρθε μια εταιρεία και μου το πιστοποίησε. Μπορώ να τρέχω ISO χωρίς να είμαι πιστοποιημένος. Είμαι οδοντίατρος και μου αρέσει πάρα πολύ να διαβάζω, να ψάχνομαι και να σας πω την αλήθεια, έχω γνωρίσει συναδέλφους, γιατρούς, αλλά ούτως ή άλλως είστε στον ίδιο τομέα, που επειδή αρχίσανε και διαβάζανε τις απαιτήσεις του συστήματος, στήσανε την οργάνωση του γραφείου τους, μόνοι τους, χωρίς καμία βοήθεια, χωρίς την Κωνσταντίνα, στήσανε την οργάνωση του γραφείου τους βάσει των αρχών του ISO. Το σύστημα αυτό δεν το πιστοποιήσανε ποτέ. Δηλαδή, δεν πήγανε ποτέ σε μια εταιρεία όπως είναι η TIFF, όπως είναι η Lloyds, όπως είναι η Bureau Veritas. Υπάρχουν πάρα πολλές εταιρείες πιστοποίησης, να τις πούνε, έλα να μου πιστοποιήσεις το σύστημά μου. Δεν τους χρειάζεται. Θα σας πω πότε μπορεί να αποτελέσει αναγκαιότητα. Και η αναγκαιότητα προέρχεται από τη δραστηριότητά σας, από πουθενά άλλο. Δεν υπάρχει αναγκαιότητα πιστοποίησης στην Ελλάδα. Καμία. Άρα φτιάξανε το σύστημα αυτό μόνοι τους, το τρέχουνε, διαβάζουνε, το βελτιώνουνε και προσπαθούν να είναι στον πελάτη τους όσο καλύτεροι μπορούν. Υπάρχουν άλλοι συνάδελφοι οι οποίοι θεώρησαν ότι για κάποιους λόγους θα πρέπει να φέρω μια εταιρεία επιστοποίησης έτσι ώστε να έχω και μια κορνίζα στον τοίχο μου που να λέει ότι πελάτη μου, εγώ όχι μόνο το τρέχω το σύστημά μου, αλλά έχει έρθει και ένας τρίτος άνθρωπος, με έχει ελέγξει. Ουσιαστικά αυτό είναι, παιδιά, η πιστοποίηση. Είναι ένας έλεγχος από έναν τρίτο φορέα ότι εγώ αυτά που λέω ότι κάνω, τα κάνω. Εντάξει. Έτσι, να σας πω και ένα εύρος τιμών. Εάν ένας οδοντίατρος καλέσει ένα σύμβουλο να του το φτιάξει το σύστημα, θα πληρώσει ένα εύρος στην ελληνική αγορά από 700 μέχρι 1.500 ευρώ και ανάλογα και το μέγεθος του οδοντιατρίου, έτσι. Και οι τιμές αυτές κυμαίνονται για διάφορους λόγους σε τόσο μεγάλη κλίμακα, άμα θέλετε να το συζητήσουμε μετά. Και θα καλέσει μετά και μία εταιρεία πιστοποίησης, όπου για ένα βάθος χρόνου τριετίας έχουν ένα φι από 2 έως 3 χιλιάρικα για τα 3 χρόνια. Πάλι και αυτές για τους δικούς τους λόγους έχουν αυτό το ποσό. Εμένα τώρα, αν μου πείτε, εγώ θέλω να είμαι οργανωμένη, θα σας πω ότι υπάρχουν 3 σενάρια. Υπάρχει το πρώτο σενάριο που δεν στοιχίζει τίποτα, γιατί κάθεστε και ασχολείστε μόνοι σας. Υπάρχει ένα δεύτερο σενάριο που μπορεί να φωνάξετε έναν σύμβουλο, να σας, και πάρτε το σαν συμβουλή, να σας ακούσει τι κάνετε και να καταγράψει τι κάνετε, να σας δώσει και 5 συμβουλές για το πώς μπορείτε να προάγετε τη δουλειά σας, γιατί συνήθως έρχονται συνάδελφοι και λένε
Θα στο έχω έτοιμο μέχρι την επόμενη εβδομάδα. Το θέμα δεν είναι να έχετε ένα εργαλείο στα χέρια σας το οποίο αποτελεί τροχοπέδι. Το άιζο δεν είναι χαρτούρα. Το άιζο είναι να αποφασίσω τι θέλω να κάνω, να το κάνω και να διατηρώ άψογα αρχεία. Αυτό είναι το σύστημά μου. Αυτό σημαίνει να είμαι οργανωμένος. Και αν μου ζητήσετε και τη δική μου άποψη, αυτό σας προτείνω να κάνετε κιόλας. Δηλαδή να αποφασίσετε πώς θέλετε να είστε άκρως οργανωμένοι και να το κάνετε. Δεν είναι για μένα, η ελληνική αγορά και η ελληνική νομοθεσία δεν απαιτεί να πληρώσετε τίποτα και πουθενά. Λοιπόν, άρα καταλήγουμε ότι η δεύτερη περίπτωση είναι να καλέσετε μία Κωνσταντίνα και να της πείτε «ΟΚ, δώσ' μου το φως σου, να δω πώς μπορώ να κάνω καλύτερο, πιο παραγωγικό για μένα», γιατί μπορεί να είναι διαχείριση ποιότητας, αλλά όταν έχουμε καλή διαχείριση ποιότητας, έχουμε αύξηση της παραγωγής για μένα. Και αν βρεθούμε σε καμιά άλλη μεγαλύτερη συνάντηση, θα σας πω και για αύξηση κερδών όταν είμαστε οργανωμένοι. Άρα, η δεύτερη περίπτωση είναι να έρθει μια Κωνσταντίνα, να αναπτύξει ή κάποιες από τις αρχές του προτύπου ή όλο το άιζο, να δουλεύετε βάσει του προτύπου αυτού, χωρίς εταιρεία πιστοποίησης, και εκεί τελείωσε το κόστος, δηλαδή με 700 έως 1500 ευρώ έχετε τελειώσει. Και το τρίτο είναι ότι εγκαταστείω ένα σύστημα, το δουλεύω και φωνάζω και εταιρεία πιστοποίησης, όπου μου ανέρχεται ένα κόστος γύρω στα 3-4 χιλιάρικα την τριετία, που θα σας πω ότι είναι παραπάνω, γιατί συνήθως όταν υπάρχουν εταιρείες πιστοποίησης, ετησίως που έρχονται για έλεγχο, φωνάζετε και μία Κωνσταντίνα, γιατί δεν έχετε το χρόνο ή δεν έχετε ακριβώς αντιληφθεί πώς δουλεύει το σύστημά σας για να σας συμπληρώνει χαρτιά. Αν με ρωτήσετε, ποτέ μην πάτε στην τρίτη κατηγορία. Είναι πεταμένα χρήματα, είναι, δεν θα σας δώσει αυτό που πρέπει, τουλάχιστον έτσι όπως λειτουργούν αυτή τη στιγμή τα πράγματα στην Ελλάδα. Εντάξει. Φωνάξτε εταιρείες πιστοποίησης μόνο όταν αντιληφθείτε ότι αυτό που δουλεύω μέσα στο δοντιατρίο μου, το δουλεύω μόνος μου. Είναι το εργαλείο μου. Δεν χρειάζομαι καμία Κωνσταντίνα να μου κάνει δουλειά. Μόνο τότε έχει ουσιαστική εφαρμογή το σύστημά σας. Λοιπόν, να σας πω ότι το αν θα αποφασίσω να πιστοποιηθώ ή όχι μπορεί να αποτελεί απέτηση της αγοράς. Τι εννοώ? Θέλετε να συμβληθείτε με άλλους 2-3 συναδέλφους και αποφασίσατε σαν όρος ότι για να αποδείξετε στον συνάδελφό σας ότι ή ο συνάδελφός σας να σας αποδείξει ότι εμένα το δοντιατρίο μου είναι κορυφή και πρέπει να συμβληθείς μαζί μου για να το κάνουμε μεγαλύτερο, ότι πρέπει να έχεις άιζο. Αλλά αυτό είναι υποκειμενικό. Μπορεί να συμβαίνει, μπορεί και να μην συμβαίνει. Εντάξει. Αν είναι προτίμηση η απέτηση των πελατών, συνήθως στη δική σας περίπτωση δεν συμβαίνει αυτό. Δηλαδή δεν μπαίνει μέσα ένας ασθενής και να πει, να γυρίζει, να κοιτάζει τους τοίχους, να δει αν έχετε ένα πόστερ κρεμασμένο για το αν είστε πιστοποιημένοι. Συνήθως έχω δει πελάτες ασθενείς να ψάχνουν να βρουν που πήρε κάποιος το πτυχίο του, σαν οδοντίατρος. Όχι όμως αν έχετε άιζο. Ή μπορεί να κοιτάξει ένας ασθενής αν είναι καθαρό το δοντιατρίο ή αν τα ραντεβού του ήταν εντάξει και οι χρόνοι που περίμενε ή το πώς διαχειρίστηκε ο δοντίατρος τον ευχαρίστησε, αλλά δεν θα κοιτάξει αν υπάρχει άιζο στον τοίχο. Εντάξει. Και αν είναι νομοθετική απέτηση. Και τώρα για να το κλείσουμε, δεν έχετε προσωρινά, γιατί ποτέ δεν ξέρει στην Ελλάδα τι γίνεται, προσωρινά δεν έχετε καμία νομοθετική απέτηση να τρέχετε και να πληρώνετε άιζο στο δοντιατρίο σας. Απολύτως καμία. Εντάξει, μπορεί μεθαύριο, όπως κάνανε στα μικροβιολογικά, δεν ξέρω, να κάνουν και στα νοσοκομεία και στους γιατρούς. Ελπίζω πως όχι. Γιατί είναι χρήματα τα οποία πρέπει να τα αποφασίζει ο οδοντίατρος να το δώσει, ο γιατρός, τέλος πάντων ο κάθε επαγγελματίας. Στην Ελλάδα ζούμε και λίγο, πολλές φορές δημιουργούνται
καταστάσεις που σου οδηγούν να πας να δώσεις χρήματα. Στην Κύπρο που κατέβαινε πάρα πολύ συχνά, όλες οι νομοθεσίες επιβάλλουν στους επαγγελματίες ανά τομέα να τρέχουν κάποια συστήματα. Π.χ. Για παράδειγμα, επιβάλλουν σε όλους να τρέχουν σύστημα ασφάλειας και υγείας για τους εργαζόμενους. Λένε σε εταιρείες να τρέχουν σύστημα περιβαλλοντολογικό. Λένε σε εταιρείες να τρέχουν σύστημα για τα τρόφιμα, σύμφωνα με τις αρχές του ΤΑΔΕ. Σε καμία όμως δεν λένε ότι πρέπει να το έχεις πιστοποιημένο. Σου λένε ότι πρέπει απλά να δουλεύεις βάσει οργάνωσης. Καλό σου κάνουν, δεν σου κάνει κακό η νομοθεσία. Okay. Αλλά απλά ακόμα και εκεί πουθενά δεν λέει νόμος ότι πρέπει να πας να δώσεις λεφτά σε εταιρεία πιστοποίησης. Πολύ γρήγορα, δεν έχουμε και το χρόνο να αναπτύξουμε τις αρχές του ISO. Είναι πάρα πολύ λίγο, είναι μόνο έτσι να κάνουμε εισαγωγικό και να καταλάβουμε ότι αυτό που λέμε σήμερα έχει να κάνει με το οργανώνω καλύτερα τη δουλειά μου. Θα πω ότι το σύστημα, οι απαιτήσεις του συστήματος, λάθος, βασίζονται, το μοντέλο προσέγγισης, εν πάση περιπτώσει, του ISO είναι να σχεδιάσω τι θέλω να κάνω, να σχεδιάσω πού θέλω να την πάω τη δουλειά μου, πώς ονειρεύομαι εγώ το δοντιατρίο μου να είναι σε ένα χρόνο από τώρα. Τόσο ως προς τους τζίρους, ως προς τη διαχείριση του πελάτη, ως προς την προαγωγή που θέλω να του κάνω, να βάλω μέσα καινούργια πράγματα. Να το κάνω, έτσι, να το ελέγξω ότι το έκανα και αν έγινε σωστά. Αγόρασα ένα σύστημα, ένα λογισμικό, το οποίο θα μου οργάνωνε τα ραντεβού μου και θα μου έλεγχε, πάση περιπτώσει, αν ο πελάτης μου ήταν ικανοποιημένος κτλ. Πρέπει να ελέγξω. Δούλεψε. Σε σχέση με το πέρυσι, είχα αύξηση φέτος, είχα καλύτερη διαχείριση των ραντεβού μου, των πελατών. Και αν δω ότι είχα, συνεχίζω. Αν δω ότι δεν είχα, γυρίζω πίσω, κάνω διορθωτικές ενέργειες. Τι εννοώ, γιατί δεν είχα, γιατί η κοπέλα στη ρεσεψιόν δεν ήξερε να το δουλέψει. Τι λάθος υπήρχε? Εγώ, που είμαι ο ιδιοκτήτης της εταιρείας, ο οδοντίατρος στο οδοντίατριό μου, δεν την έστειλε για εκπαίδευση στην κοπέλα αυτή. Τι πρέπει να κάνω διορθωτικά? Να τη στείλω, να εκπαιδευτεί, έτσι ώστε να δουλεύει το σύστημά μου έτσι όπως πρέπει. Και να λάβω τα κατάλληλα μέτρα. Λοιπόν, αυτές είναι οι αρχές, δεν θα τις πιάσουμε καθόλου, απλά τις έχω βάλει γιατί αν κάποιος θέλει να του δώσω σε stick την παρουσίαση, μπορώ να του τη δώσω. Εντάξει. Του ISO είναι οι απαιτήσεις που εμείς καλούμαστε να έρθουμε και να διαλέξουμε ποιες από αυτές θα πρέπει να τρέχουν στο οδοντιατρίο μας. Θα σας πω ότι όταν έρχεται ένας έλεγχος για να μας ελέγξει, θα ζητήσει σίγουρα να δει αυτή τη χαρτούρα, έτσι, πώς παρακολουθείτε τα έγγραφα, πώς παρακολουθούνται τα αρχεία, πώς κάνετε εσωτερικούς ελέγχους και πώς διορθώνετε τα κακό κείμενα, να το πω έτσι απλά, αλλά τα περνάω έτσι πολύ γρήγορα για να σας πάω όχι στα προαιρετικά, σε αυτά που εμείς αποφασίζουμε να κάνουμε, και από όλες εκείνες τις απαιτήσεις μπορούμε να διαλέξουμε, για παράδειγμα, τη διαχείριση του πελάτη, που όπως σας είπα, για ραντεβού, να αναπτύξουμε δηλαδή ένα σύστημα, μια διεργασία για το πώς αυξάνουμε τις επισκέψεις μας. Έχουμε αναπτύξει διαδικασίες σε ιατρία, τα οποία δεν το απαιτεί το ISO, αλλά εμείς το βάζουμε μέσα γιατί είναι ένα πολύ καλό σύστημα πώς παίρνουμε λεφτά τον πελάτη, χωρίς να το στεναχωρούμε, που θεωρώ ότι είναι άκρως βιώσιμο για σας. Και στη σημερινή εποχή που ζούμε, εντάξει, είναι από τα προβλήματα, η ρευστότητα είναι από τα προβλήματα όλων μας. Πώς αξιολογούμε, μάλλον πώς δίνουμε στον πελάτη μας φόρμες, να το πω έτσι απλά,
έτσι ώστε να μας δώσει την άποψή του, γιατί η άποψή του είναι πάρα πολύ σημαντική. Βάσει της άποψης του πελάτη, μπορούμε εμείς να κάνουμε διορθώσεις στο ιατρείο μας. Λοιπόν, να αναπτύξουμε διεργασίες της ιχνηλασιμότητας. Θεωρώ ότι σαν γιατροί έχετε κάποιες. Η πιο βασική διεργασία ιχνηλασιμότητας σε εσάς είναι η ιατρική φάκελη. Το να έχω καταγεγραμμένο τι κάνω στον ασθενή μου κάθε φορά που έρχεται, έτσι ώστε αν η Κωνσταντίνα έρθει με ένα πρίξιμο στο στόμα, να μπορώ να ξέρω τι της έκανε την προηγούμενη φορά, αν είναι πάνω στο ίδιο περιστατικό, να μπορώ να δω αν μου χρειάζεται να κοιτάξω υλικά που είχα χρησιμοποιήσει. Έτσι, ποτέ κανένας ασθενής δεν θα γυρίσει ποτέ να σας πει ότι κάτι μου έκανες λάθος. Θα του πείτε, εγώ έχω αυτά και αυτά και αυτά καταγεγραμμένα ότι κάναμε. Επίσης, μπορείτε να αναπτύξετε διεργασίες προμηθευτών. Γιατί και οι προμηθευτές σας είναι παράγοντας βασικός για τη δουλειά σας. Έχετε ένα περιστατικό και μέσα σε 2 ώρες θέλετε κάτι. Είναι ο προμηθευτής μου καλός να μου το φέρει? Και αν δεν είναι, έχω μπει στη διαδικασία να τον αξιολογήσω έτσι ώστε να βρω έναν άλλον. Άρα, καλό είναι να επιλέξετε τους παράγοντες που βοηθούν στην εξέλιξη στο δικό σας οδοντιατρίο, να τους ελέγχετε και όταν με το καλό έρθετε σε αυτό το επίπεδο, να τους έχετε συστημικά ελεγχόμενους. Μπορείτε να φωνάξετε και μια εταιρεία πιστοποίησης για να έχετε και αυτό το κάδρο πια στον τοίχο. Λοιπόν, τα ωφέλη της εφαρμογής του συστήματος, για να κλείσω, είναι βελτιώνουν την αποτελεσματικότητα της δραστηριότητας. Έτσι, το να τρέχω ένα σύστημα βάσει των αρχών του ISO, εγώ το ISO το πιστεύω, είναι ένα πλήρες σύστημα που σε καλύπτει από όλες τις πλευρές, δηλαδή σε κατοχυρώνει ότι κάνει σωστά τη δουλειά σου, αυξάνει την ικανοποίηση του πελάτη, το να έχεις ISO, βελτιώνει τη συμμόρφωση της εταιρείας σου που έχεις, γιατί το ISO απαιτεί να είσαι σύνομος με όλες τις νομικές απαιτήσεις. Άρα, αν κάτι σου έχει ξεφύγει, τρέχοντας σύστημα ISO θα το έχεις ψάξει και θα το έχεις βρει. Βελτιώνει την κουλτούρα της εταιρείας σαφέστατα. Λοιπόν, εκαθιδρύει την καταχώρηση απαραίτητων στοιχείων και δεδομένων, αυτό που σας έλεγα πριν για την ιχνηλασιμότητα. Από τη στιγμή που έχεις αρχεία και έχεις records και είναι τεκμηριωμένα αυτά, αποδεικνύεις τα στοιχεία σου, ενισχύει τη συνεχόμενη βελτίωση, γιατί όπως σας είπα, συνέχεια να ρωτιέσαι, το έχω κάνει καλά, είναι αποδοτικό, πρέπει να αλλάξω. Ανιχνεύει αποκλίσεις και βελτιώνει την εικόνα της δραστηριότητας προς τα έξω, εφόσον υπάρχει πιστοποίηση, έτσι, γιατί είναι αυτό που σας είπα πριν, μπαίνει ο άλλος μέσα, βλέπει μια κορνίζα, λέει εντάξει, έχει ISO, είναι καλός. Λοιπόν, πολύ γρήγορα, ελπίζω να σας έδωσα μια εικόνα για το πώς μπορεί να λειτουργήσει ένα σύστημα οργάνωσης και διαχείρισης της ποιότητας στην εταιρεία μας βάσει των αρχών του ISO 9001. Εάν έχετε οποιοδήποτε ερώτηση, θα μπορούσα να... Θα τις κάνουμε στο τέλος ερωτήσεις. Ωραία. Για όλους τους ομιλητές.